Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας μετά από αυτή την περασμένη σχετικά με το πρόγραμμα ώρα. Έχουμε κυρίως να ακούσουμε τον κύριο Σουλιώτη για τα συμπεράσματα, τα οποία μπορεί και εγώ λίγο να τα ζωγραφίσω από δίπλα. Και βέβαια έχουμε το επιστέγασμα και το ακροτελεύτιο στοιχείο αυτής της ημέρας, που είναι η βράβευση με 3 βραβεία. Το ένα είναι για την εταιρεία με την καλύτερη φήμη στην Ελλάδα και το δεύτερο είναι για την εταιρεία με την καλύτερη φήμη από την πλευρά των πολυεθνικών εταιριών, σύμφωνα με τα στοιχεία που έβγαλε η MRB και έδειξε το πρωί ο κύριος Μαύρος χωρίς να αποκαλύψει τα ονόματα. Και υπάρχει και ένα βραβείο μετά από μια έρευνα που κάναμε εμείς στους εκπροσώπους των συλλόγων ασθενών, με το ερώτημα ποια εταιρεία είχε διαχρονικά τον πιο έντονο ασθενοκεντρικό χαρακτήρα. Θα φτάσουμε σε 10 λεπτά στα βραβεία. Σε αυτό το μεσοδιάστημα κάποιο γενικό συμπέρασμα από σας, κύριε καθηγητά. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Θέλω να είμαι λίγο εναλλακτικός. Θέλει κάποιος να μου πει ποιο είναι το take-home message που νιώθει ότι παίρνει από τη σημερινή συζήτηση? Και θα πω και εγώ μετά τη δική μου προσέγγιση. Γιατί σας αφορά πιο άμεσα, κακά τα ψέματα. Δηλαδή είστε μια ημέρα εδώ, ακούσατε ευρήματα, ερευνητικά, παραστάσεις διαφορετικές, προσεγγίσεις διαφορετικές. Με τι φεύγετε? Ας πούμε, αν ήμουν στη θέση σας, θα έλεγα «ΟΚ, πρέπει μέσα σε όλα τα πολλά που έχω να κάνω, να βάλω και το κομμάτι της επικοινωνίας και της διείσδυσης σε κοινά που μου φαίνονται απομακρυσμένα». Δεν ξέρω αν συμφωνείτε ή διαφωνείτε. Δηλαδή, δεν πρέπει να ασχοληθώ μόνο με τον άμεσο κύκλο, αλλά και με έναν δεύτερο κύκλο, στο κέντρο το οποίο βρίσκομαι εγώ, ο ασθενής, το φάρμακό μου, το προϊόν μου, η εταιρεία μου, αλλά πρέπει να ασχοληθώ και με stakeholders σε πρώτο κύκλο και πέραν αυτών και με το γενικό κοινό, κάτι το οποίο μπορεί και να μην το είχαμε τόσο πολύ στην ατζέντα. Θυμάμαι, είχα μια συζήτηση πριν από περίπου 15 ετία με ένα σπουδαίο καθηγητή που δεν είναι πια στη ζωή και μου έλεγε ότι το προσόν που έχουμε εμείς οι πανεπιστημιακοί απέναντι στους πολιτικούς είναι ότι εμάς μας ενδιαφέρει η γνώμη των ανθρώπων που είναι στο αντικείμενό μας, στον ομότεχνό μας, μέχρι εκεί. Ο πολιτικός πρέπει να ενδιαφερθεί για τη γνώμη και του τελευταίου πολίτη της χώρας, γιατί απευθύνεται σε αυτόν και θα ζητήσει κάτι από αυτόν. Το έλεγε γιατί αυτός ήταν στο μετέχμιο και ήθελε να πάει από την ακαδημαϊκή ζωή στην πολιτική και του φαινόταν Γολγοθάς. Και θεωρούσε ότι δεν μπορεί να το υποστηρίξει γιατί δεν έχει μάθει να απευθύνεται σε όλη την κοινωνία, σε μια κοινότητα ευρύτερη από αυτή που είχαμε μάθει, των ομοτέχνων, των ανθρώπων της υγείας, της εκπαίδευσης κλπ. Οι εκπρόσωποι της ακαδημαϊκής κοινότητας έχετε αυτή την πολυτέλεια, γιατί είναι πολυτέλεια. Αυτό που έχει ο πολιτικός στην πραγματικότητα το έχει και ένας απλός πολιτής. Ακόμα και αν πουλάει αυτοκίνητα, πόσο μάλλον αν μέσα σε εισαγωγικά πρέπει να ενημερώσει για κάποια φάρμακα και έχει και ένα πτυχίο και έχει και μία μετεκπαίδευση και είναι ένας ιατρικός επισκέπτης. Πρέπει να απευθυνθεί σε όλους. Εσείς έχετε την πολυτέλεια, οπότε δεν προκύπτει ένα πολύ βασικό συμπέρασμα. Εγώ, για να ολοκληρώσω τον κύκλο μου, θα έλεγα, πιστεύω ότι έχοντας κάνει αυτές τις μελέτες στο Image Market Audit Report αρκετά χρόνια και έχοντας οργανώσει μαζί με τον κύριο Σουλιώτη το τρίτο Reputation Pharma, θεωρώ ότι ο κλάδος έχει εμπεδώσει εδώ και καιρό την ανάγκη της εξωστρέφειας. Αυτό στο οποίο είναι προς συζήτηση είναι πρώτον το περιεχόμενο, δηλαδή πώς θα διαμορφώσει ένα περιεχόμενο που θα γίνει περισσότερο ελκυστικό από μια τυπική αναφορά των στοιχείων ταυτότητας της εταιρείας και των success stories και μάλιστα με ένα πολύ βαρετό τρόπο όπως τα αφηγείται η κάθε εταιρεία μέσα από την σκληρή και πεπερασμένη εταιρική γλώσσα. Και το τελευταίο είναι η απεύθυνση. Δηλαδή πώς μπορεί να ανοίξει αυτό που υπενήχθηκε ο κύριος Σουλιώτης, τον κύκλο των ανθρώπων ή των κοινών στα οποία απευθύνεται. Ξεκίνησε με τους άμεσα ενδιαφερόμενους, την ιατροφαρμακευτική κοινότητα, πάει λίγο παραπέρα, πηγαίνει μέσω των governmental affairs υποχρεωτικά στους decision makers για θέματα πολιτικών φαρμάκου, συγγνώμη, πήγε στα media και στους δημοσιογράφους, όχι με τον απόλυτα πιο σωστό τρόπο
και απομένει να διευρύνει και αυτά τα λεγόμενα target groups, κατά τη γνώμη μου, με ένα διαφορετικό τρόπο που να γίνεται κατανοητός και όχι με τον κλασικό εταιρικό ή και φαρμακευτικό λόγο όταν μιλάμε για θεραπείες. Υπάρχουν πετυχημένα παραδείγματα, αλλά δεν έχει αλλάξει ο κλάδος. Εγώ κρατάω όσα υπόθηκαν. Θέλω να υπενθυμίσω ότι το τελευταίο συμπέρασμα που είπε ο Διευθύνων Σύμβουλος της Χάρις Πολ, που όσο πιο ισχυρή είναι η φήμη, τόσο πιο αυξημένο είναι η χρηματιστηριακή αποτίμηση μιας εταιρείας, και αυτό που είπε ο κύριος Μαύρος, που το είπα και ενδιαμέσως, ότι το love και το respect πρέπει να είναι σε συνάφεια. Οι εταιρείες δίνουν πολύ μεγαλύτερη έμφαση στο respect. Δικαίως πρέπει να το κάνουν, αλλά πρέπει να ανεβάσουν και τα επίπεδα απήχησης του love. Ό,τι και αν σημαίνει αυτό, προφανώς είναι συμβολική προσέγγιση και εγώ έχω Η ιδιαιτερότητα εδώ σε σχέση με αυτό είναι ότι μεσολαβεί ένας ενδιάμεσος. Και γι' αυτό το να φτάσει μήνυμα στον καταναλωτή είναι δυσχερέστερο εδώ. Μεσολαβεί ο γιατρός. Το love και το respect απευθύνεται και στον γιατρό, αλλά και στον καταναλωτή. Έχει δύο κοινά. Έτσι, ένα το κρατούμενο. Και ένα δεύτερο. Επειδή είπαμε ότι πρέπει να ανοίξουμε το ακροατήριο, ακόμη και αν θέλετε και σκοπός σας είναι να πείσετε τους stakeholders, επειδή έχω βρεθεί στην άλλη πλευρά του τραπεζιού, αν πιστεί η κοινωνία, θα πιστούν και πιο εύκολα και οι stakeholders. Μπορεί να έχετε το ίδιο μήνυμα. Θα σας πω ένα παράδειγμα, δεν θα κουράσω. Στους φοιτητές μου, που δεν είναι μοιημένοι, ήρθαν για πρώτη φορά στο μάθημα, τους εξήγησα το clawback. Δεν το πίστευαν. Τους λέει, όχι, δεν μπορεί να υπάρχει κάτι τέτοιο, κύριε, μας κορεδεύετε, δεν είναι έτσι. Λέω, και τους το είπαμε ένα παράδειγμα. Είστε 20 άτομα και πάμε απέναντι στο εστιατόριο. Και λέμε στον εστιατόρα, είμαστε 20, έχουμε 10 ευρώ καθένας, με 200 ευρώ θα να φάμε. Μάλιστα. Αλλά όσο πεινάμε θα μας φέρνεις. Μάλιστα. Και θα μας φέρεις και εκτός καταλόγου, αν φανταστούμε κάτι, το φτιάξει εκείνη την ώρα. Τα νέα φάρμακα που εγκρίνονται εντωμεταξύ. Και επειδή είμαστε κυμπάρδες, θα περάσουν και άλλοι φοιτητές, μόλις έχουν τελειώσει άλλο μάθημα, τους πούμε, ελάτε κι εσείς. Νέοι ασφαλισμένοι, ανασφάλιστοι, μετανάστες. Ελάτε κι εσείς, καθίστε μαζί μας. Και εσύ θα συνεχίσεις να φέρνεις. Αλλά με τα 200 που συμφωνήσαμε στην αρχή. Μπορείς να σταματήσεις να μαγειρεύσεις και να πεις, παιδιά, δεν γίνεται, γιατί όχι απλά έχετε ξεπεράσει το 200, πλέον μπαίνουν επικίνδυνα μέσα. Όχι, δεν έχεις δικαίωμα, θα μαγειρεύσεις όσο πεινάμε. Και εμείς θα φάμε και περισσότερο από ό,τι χρειαζόμαστε. Πολυφαρμακεία. Και βλάβη στη δημόσια υγεία. Δεν το πίστευαν. Σας μιλάω ειλικρινά. Όχι, κύριε, αποκλείεται να υπάρχει αυτό. Οι φοιτητές. Οι φοιτητές. Το θεώρησαν τόσο στρεβλό και ανορθολογικό και τους είπα αυτό το παράδειγμα για να το κατανοήσουν. Λοιπόν, έχετε ένα πρόβλημα, είναι σοβαρό. Δηλαδή, έχουμε το πιο αποτελεσματικό μέτρο στην ιστορία της φαρμακευτικής πολιτικής και το πιο ανορθολογικό ταυτόχρονα. Και είναι προφανές ότι ένα τόσο αποτελεσματικό αλλά τόσο ανορθολογικό μέτρο δεν μπορεί να πάει τη φαρμακευτική πολιτική στο αύριο. Οκ, σε καταστάσεις χρεοκοπίας θα κάνεις και τέτοια. Πρέπει, νομίζω, αντί να προσπαθείτε να πείσετε τους stakeholders με τα προφανή επιχειρήματα που χρησιμοποιείτε, να πιστεί η ελληνική κοινωνία, και αν πιστεί η ελληνική κοινωνία, οι stakeholders θα δουν διαφορετικά το story σας. Θα το δουν με μεγαλύτερο ενδιαφέρον, με προσοχή και ίσως και με υποστήριξη. Νομίζω ότι είναι ανάποδο. Μπορεί να ακούγεται επίσης ανορθολογικό, αλλά έτσι είναι. Μου δίνεις μια αφορμή για να συνεχίσω, επειδή το παράδειγμα που έφερες είναι πολύ πιο εύστοχο από αυτό που προσπαθούσα να εξηγήσω εγώ και χρησιμοποιούσα λέγοντας ότι πας στο σούπερ μάρκετ, παίρνεις 15 σακούλες πράγματα, φτάνεις στο ταμείο, τα περνάς και λες, εγώ 100 ευρώ έχω. Μα λέει, κάνουν 300. Μια λέγω 100 ευρώ, αλλά θα τα πάρω όλα. Κάπως έτσι. Εσένα φορά είναι το έχεις πει από πριν ότι έχεις 100. Είναι πιο σύνθετο. Ναι. Και κάτι άλλο. Ένα από τα ευρήματα που πρέπει να σας απασχολήσει και να μας απασχολήσει είναι η παράσταση νίκης. Πολύ λέει σωστά. Ο Μαύρος. Η προσωπική μου άποψη είναι 22%, αλλά θεωρώ ότι η άποψη στην κοινωνία είναι 17%. Μιλώ για τα θετικά σχόλια. Αυτό το ότι οι πολίτες πιστεύουν ότι η κοινωνική ευρύτερη αντίληψη είναι πιο αρνητική από την ίδια τους άποψη, σημαίνει ότι έχει επικαθίσει στην ελληνική κοινωνία μια στερεοτυπική άποψη ότι το πρόσημό σας είστε ένα αναγκαίο κακό. Είμαι λίγο αυστηρός, αλλά η παράσταση νίκης είναι πολύ χαρακτηριστική. Ναι, εγώ μπορεί να έχω θετική άποψη, γιατί ξέρεις, έχω αυτό το επίπεδο ζωής και υγείας χάρη στα φάρμακα που παίρνω, among other things, και βλέπω ότι η ζωή μου να γίνεται καλύτερη και πάντα υπάρχει μια απάντηση στο πρόβλημά μου, αλλά θεωρώ ότι η ευρύτερη κοινωνία πιστεύει αυτό.
Αυτό είναι αποτέλεσμα, ξέρετε, παραστάσεων, συζητήσεων κλπ. Πρέπει να βελτιωθεί η συνολική εικόνα του κλάδου. Είμαστε σε καλό δρόμο όμως για να μην αδικούμε και τις προσπάθειες που έχουν γίνει. Υπάρχει το trend το βελτιωτικό. Αυτό το οποίο το συζητήσαμε με τον κύριο Μαύρο δημιουργεί ένα πρόβλημα ενός θετικά διακείμενου ambassador. Εγώ έχω καλή γνώμη. Αλλά επειδή θα βρεθώ σε μια παρέα στην οποία έχω μια στερεοτυπική προσέγγιση ότι αυτοί δεν έχουν καλή γνώμη, δεν θα εμπλακώ σε συζήτηση. Γιατί να υπερασπιστώ κάτι, το ξέρω για πάρτι μου να το πω έτσι, για μένα, δεν θα μπει σε συζήτηση. Άρα χάνεις κεφάλαιο πρεσβευτών. Και για το προηγούμενο που είπαμε, που είπα το παράδειγμα που είναι πολύ πιο εύστοχο αυτό, να σας πω, νομίζω ότι μου επιτρέπετε να το πω μετά από τόσα χρόνια, γράφω ένα δελτίο τύπου για μια συμφωνία που γίνεται με έναν οργανισμό, με το Υπουργείο. Και γράφω «συμφωνήθηκε». Και μου λέει και από τη μία πλευρά και από την άλλη δεν θα γράψουμε «συμφωνήθηκε», παλιές καραβάνες. Αυτό σας λέω ότι είναι περίπου 20 ετία πίσω. Και μου λέει «δεν θα γράψει «συμφωνήθηκε», θα γράψουμε κάτι άλλο», το οποίο έχουν συμφωνήσει τι θα γίνει, αλλά θα γράψουμε ότι ζητήθηκε αυτό. Συμφωνήθηκε, όχι συμφωνήθηκε, τους δώσαμε αυτό, έτσι ώστε ο αποδιοπομπαίος τράγος που είναι η φαρμακοβιομηχανία στα μάτια της κοινωνίας να μην φανεί ότι πήρε αυτό που θέλει. Γιατί, ξαναλέω, μιλάμε για την εικόνα της φαρμακοβιομηχανίας πριν από 20 χρόνια, που ήταν αυτό που λέμε μη εικόνα. Δεν ήταν low profile, ήταν no profile. Και προφανώς ήταν εύκολο να βγαίνουν ο πρόεδρος των συνταξιούχων τότε εκείνη την εποχή και να λέει τα ακριβά μας φάρμακα, οι εταιρείες κτλ. Δηλαδή, αυτό που είχε συμφωνηθεί με το Υπουργείο δεν γράφτηκε, γιατί έπρεπε να γραφτεί κάτι που θα πέρναγε στα media και μέσω αυτών στην κοινωνία με ένα διαφορετικό πρόσωπο. Λοιπόν, επειδή όμως έχει βελτιωθεί και γι' αυτό έχουμε και βραβεία, γιατί αν δεν είχε βελτιωθεί η στάση των εταιριών απέναντι και η διαχείριση, δεν θα είχαμε βράβευση, θα είχαμε τιμωρία, ποιος έκανε το χειρότερο. Να προχωρήσουμε στα βραβεία, γιατί είναι όλοι κουρασμένοι και νομίζω όλοι θέλουν να...